Τίτλος: Ολυμπιακοί Αγώνες. Ο μύθος. Συγγραφή αφήγηση Τίνα Αγγέλου. Μουσική ενορχήστρωση Ηλίας Κουρτπαρασίδης. Στούντιο παραγωγής Ακτή Save Team. Τα πολύ παλιά χρόνια, όταν ακόμη στον κόσμο κυριαρχούσαν οι μύθοι και οι θρύλοι. Βασιλιάς θεών και ανθρώπων ήταν ο Κρόνος, γυναίκα του η Ρέα. Ο Κρόνος και η Ρέα είχαν πολλά παιδιά. Τον Δία όμως, το μικρότερο παιδί τους, το ανέθρεφαν οι Κουρίτες στην Κρήτη, κρυμμένο σε μια σπηλιά. Sample complete. Ready to continue?